Αυτή τη φορά θα ασχοληθούμε με τις βασικές αρχές της Gestalt στην εφαρμογή τους. Όταν χρειάζεται, ασχολούμαστε και με το φιλοσοφικό υπόβαθρο των βασικών αρχών. Το κυριότερο όμως που μας ενδιαφέρει είναι το ζωντανό βίωμα. Με ενδιαφέρει δηλαδή εσείς οι συνάδελφοι να μπορείτε να βιώσετε αυτό, γιατί αυτό θα σας μείνει πιο πολύ από διάφορες νοητικές συζητήσεις που δεν τις αποκλείουμε και αυτές είναι χρήσιμες, αλλά να μην είναι μόνο αυτές. Το κυριότερο θέμα μας αυτή τη φορά προκύπτει από την προηγούμενη, που θα είναι η ροή και πόσο μπορούμε να αφεθούμε στη ροή, δηλαδή στην εμπειρία του θεραπευόμενου και να μπορέσουμε εμείς να την ακολουθήσουμε αυτή τη ροή. Να μπορέσουμε να τον κατευθύνουμε, αλλά κυρίως να ακολουθήσουμε, να τον ακολουθήσουμε σε αυτήν τη ροή.